Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Η DJI μας επιφύλασε μια καινούργια αναβάθμιση για την DJI Fly App, την 1.13.5, η οποία έχει κυκλοφορήσει για DJI RC2, το controller δηλαδή του Mini 4 Pro και του R3, αλλά και για κινητά τηλέφωνα, iPhone κτλ. Οπότε πάμε να δούμε εδώ λίγο τι μας λέει για την 1.13.5 αναβάθμιση της DJI Fly App. Είμαι με το DJI RC2. What's fixed? Κλασική περίπτωση, δεν μας λένε τίποτα. Fixed certain issues and optimized overall app quality. Τώρα σε αυτό το σημείο απλά να σας πω ότι μάλλον αυτή η αναβάθμιση έχει να κάνει με το ότι κάποιοι χειριστές αντιμετωπίσανε πρόβλημα με τις αναβαθμίσεις των εφαρμογών τους στα χειριστήρια, στα τηλέφωνα κτλ. Και ίσως βρήκανε κάποιο bug και το φτιάξανε, γιατί κατά τα άλλα δεν φαίνεται να έχει γίνει κάποια άλλη αλλαγή. Πάμε να συνεχίσουμε με την αναβάθμισή μας. Φυσικά το DJI RC2 είναι συνδεδεμένο στο Wi-Fi του σπιτιού και πάμε να κάνουμε update. Εάν μπούμε λοιπόν μέσα στο μενού, τραβήξουμε δηλαδή την οθόνη προς τα κάτω όπως κάνουμε στα Android, βλέπουμε και το progress του downloading updates 4% και περιμένουμε να γίνει. Λογικά θα πάρει λίγη ώρα, γιατί ως γνωστό όταν βγαίνουν αναβαθμίσεις, λογικό είναι όλοι οι χρήστες πέφτουν να κάνουν τις αναβαθμίσεις και οι σερβερ καθυστερούν λιγάκι. Εντάξει, έχουμε υπομονή και περιμένουμε. Σε αυτό το σημείο τελείωσε η αναβάθμιση και περιμένουμε να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Βγαίνουμε έξω στο μενού και βλέπουμε New version of DJI Fly downloaded, restarting current device, επανεκκίνηση της συσκευής δηλαδή χρειάζεται για να γίνουν τα updates, οπότε θα κάνουμε επανεκκίνηση. Αφού λοιπόν κάνει επανεκκίνηση το DJI RC2, κατεβάζουμε έτσι την οθόνη από πάνω προς τα κάτω και βλέπουμε DJI Fly updated 1.13.5, πολύ ωραία. Φεύγουμε από εδώ, πάμε και στο προφίλ μέσα για να δούμε settings και αν κατέβουμε κάτω 1.13.5 είναι η τελευταία αναβάθμιση που την κάναμε με επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και σε 2 μέρες νομίζω ανεβαίνει βίντεο για το πώς μπορούμε να ελέγχουμε και να κάνουμε αναβάθμιση της DJI Fly App στο DJI RC2 εάν δεν μας το εμφανίσει αυτόματα όπως έγινε στην περίπτωση που δείξαμε τώρα σε αυτό το βίντεο. Γεια χαρά!